Φίλες και φίλοι, το Εν Λευκό, η πιο ταξιδιάρικη εκπομπή στην ελληνική περιφερειακή τηλεόραση, σήμερα θα σας ταξιδέψει στην ιστορική πρωτεύουσα της Σαξονίας, την αποκαλούμενη και Φλωρεντία, λόγω του πολιτισμού και των μνημείων της. Να δεις φωτιά που έχεις ανάψει και την καρδιά μου έχεις... Μείνετε μαζί μας, η απόδρασή μας έχει προορισμό τη Δρέσδη, μία πόλη η οποία καταστράφηκε ολοσχερός από τους βομβαρδισμούς του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όμως επιστρέφει στην παλιά αναγεννησιακή της άβρα χάρη στο ενδιαφέρον το κατοίκο της. Σε ένα μικρό περίπατο στο ιστορικό κέντρο της πόλης. Θα πούμε δύο κουβέντες για την ιστορία της πόλης, για το όμορφα κτίριο, ποιος τα έκτισε, γιατί τα έκτισε, τι έχει σήμερα μέσα. Έχει 508.000 κατοίκους, 23.000 αλλοπαπούς, 350 Ελληνίδες και Έλληνες, μόνιμους κάτοικους της πόλης, Δρέσδη. Πρώτη γραπτή ιστορική αναφορά στον οικισμό είναι το 1206, αλλά μετά Χριστό. Από πού έρχεστε, είπαμε. Ρόβο, τι έχει εκεί αρχαία, πες. Ο Δημήτρης ο Πολιορκητής, με τη μάχη του Διαδόχου. Το ξεχνάσαμε. Ό,τι λέμε εδώ είναι μετάχριστο. 1206 λοιπόν, με το όνομα Ντράζουτζαν. Πώς ακούγεται, τι γλώσσα, Ντράζουτζαν. Ρώσικα. Σλάβικη. Γιατί Σλάβοι είναι οι πρώτοι κάτοικοι της κοιλάδας του Έλβου. Ήρθαν οι άνθρωποι εδώ, χτίσανε δεξιά και αριστερά στην όχθη του ποταμού Έλβα. Σπίτια ζούσαν από τώρα 700-800 χρόνια ειρηνικά από κυνήγι, αλληλεία, λίγο γεωργία. Κανένα δεν πειράζανε, κανένα δεν τους πείραζε, δεν τους γράφει η ιστορία. Μέχρι που ήρθαν οι πρώτοι Γερμανοί, έχεις ακούσει που μαθαίνουν στο σχολείο, Λαγκοβάρδοι. Ήρθαν λοιπόν οι Λαγκοβάρδοι και αρχίζουν να βάζουν τάξη. Το μάθαμε αυτό στο σχολείο. Όπου πάνε οι Γερμανοί, τι βάζουνε. Έτσι, μπράβο. Ένα κομμάτι από αυτούς τους Σλάβους για να κλειδώσει πήρε το ρωμαδιό του και πήγαινε από την τρίτη μοίρα του στα Βαλκάνια. Ισόρροπη αυτή η πρώτη Σλάβη που ιδρύσανε λοιπόν τον οικισμό. The
Διευκρινίζουμε λοιπόν προκαταβολικά ότι αυτή η ιδυλιακή εικόνα που αποτυπώνεται με την πρώτη ματιά στη μνήμη του επισκέπτη απέχει πολύ από το σκηνικό της επόμενης μέρας των σφοδρών βομβαρδισμών και της κόλασης που προξένησαν τα συμμαχικά αεροσκάφη το Φεβρουάριο του 1945. Ακόμα και οι ίδιοι οι κάτοικοι της Δρέσδης που τη λατρεύουν, αλλά και οι Γερμανοί που καταφθάνουν από άλλα μέρη της χώρας, δεν μπορούν να μείνουν ασυγκίνητοι από το αποτέλεσμα των εργασιών της αναστήλωσης. Είμαι η Βασιλική Ψωμά Ψαρή από την Ξάνθη και βλέπετε την εκπομπή «Εν Λευκό». Που εδώ και 2.400 χρόνια ζουν στο σημερινό τρίγωνο των κρατών Τσεχία, Πολωνία, Γερμανία. Και οι Σέρβοι, οι γείτονές μας, είναι μια ράτσα, μια φυλή, ένας λαός. Κατεβήκατε από το λεωφορείο. Κάνατε μέχρι εδώ 5 βήματα, είδατε 3-4 κτίρια. Διαπιστώστε ότι η Δρέσδη δεν έχει ούτε κτίρια από άσπρα μάρμαρα, ούτε από πράσινες πέτρες, ούτε κόκκινες πέτρες. Είναι όλα τα κτίρια, χωρίς εξαίρεση, φτιαγμένα από αυτό το υλικό. Όταν αρχίσαμε την πόλη να τη χτίζουν, εδώ και 800 χρόνια, διαπιστώσαμε ότι σε μισή απόσταση από εμάς στην Τσεχία υπάρχει μια μικρή οροστινά που έχει το όνομα Elbsandstein και Birke. Το πιάσες. Βλέπετε το «Εν Λευκό», μείνετε στα λευκά, σκεφτείτε λευκά, γιατί η γνώση πάει παρέα με τον κύριο Βαστιλιάδη. Είναι το φως για ταξίδια, για χορούς και για παιχνίδια, με ανάσες και με αίμα, χαδιστού καιρού το ρέμα, χαδιστού καιρού το ρέμα. Και στην εκκλησία περνάει το ποτάμι Έλβας. Ό,τι και να πει κανείς για την Φλωρεντία στις όχθες του Έλβα, δεν αρκεί για να κατανοήσει κάποιος την ομορφιά της. Οι ιστορικές γέφυρες, τα όμορφα κτίρια μπαρόκ, η επιβλητική ναή, τα εντυπωσιακά παλάτια, η φημισμένη όπερα και τα πολυάριθμα μνημεία τέχνης είναι βέβαιο ότι θα εντυπωσιάσουν και τον πιο δύσκολο επισκέπτη. Εξάλλου, καθόλου άδικα, το 2004 η UNESCO κήρυξε τη Δρέσδη και τμήμα της κοιλάδας του ποταμού Έλβα ως μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Την καρδιά